λίγο χρόνο για να με πας στο Λούλη. Ο Χρήστος Λούλης λοιπόν πρωταγωνιστεί στην καινούρια ταινία του Μενέλαο Καραμαγγιόλη που λέγεται Jace. Jace είναι αρχικά από το Just Another Confused Elephant, την ελληνική ταινία της εβδομάδας. Ιστορία ενός παιδιού που περιπλανάται, ένας σύγχρονος Oliver Twist. Ο Χρήστος Λούλης λοιπόν μας μιλάει για το ρόλο του πατέρα που παίζει σε αυτή την ταινία, για τη ζωή του στην Κύπρο που γυρίζει ένα σύριαλ, η γυναίκα του άλλωστε είναι Κυπρία και επισκέπτεται συχνά το νησί, για την πατρότητα και ναι, για την πατρότητα, και η Αντωνία Δούδαλη τον βρήκε στην πρεμιέρα και ήταν πάντα πολύ χαρούμενος που μίλησε στην κάμερα για την εκπομπή. Ναι, βέβαια. Ο Χρήστος Λούλης είναι από τους πιο ταλαντούχους ηθοποιούς της γενιάς του, με ποιοτικές επιλογές εδώ και τόσα χρόνια τόσο στο θέατρο όσο και στον κινηματογράφο. Εμείς το συναντήσαμε στην πρεμιέρα της νέας του κινηματογραφικής ταινίας με τίτλο Jace που σκηνοθετεί ο Μενέλαος Καραμαγγιόλης. Ο Χρήστος Λούλης μας μίλησε για το ρόλο του αλλά και για τις δυσκολίες που αντιμετώπισε. Εγώ παίζω στην ταινία τον πατέρα του Jace, Έλληνα της Βορειάς Σπύρου, της Αλβανίας, ο οποίος χαρακτηριστικά λέει όταν έρχεται στην Ελλάδα τον λένε Αλβανό και όταν πηγαίνει στην Αλβανία τον λένε Έλληνα. Φεύγει από τη ζωή πολύ πρόωρα και αφήνει ένα ορφανό, το Jace. Μεγαλώνει χωρίς πατέρα. Στην ουσία παίζω το πρότυπο που δεν είχε ποτέ στη ζωή του Jace. Έμαθα κάποιες φράσεις στα αλβανικά. Ήταν λίγο δύσκολο. Είναι μια άλλη γλώσσα που είναι σαν μιλάς κορακίστικα και σου λένε πες το έτσι. Ξέρεις τι λες, ξέρεις τη μετάφραση, αλλά δεν ξέρεις κάθε λέξη τι είναι, εν πάση περιπτώσει. Ήταν λίγο δύσκολο αυτό γιατί ήταν σαν να παίζει τα τυφλά. Στην τηλεόραση θα μπορούσατε να ασχοληθείτε με κάτι άλλο, δηλαδή θα μπορούσατε ίσως να παρουσιάσετε και μια εκπομπή. Δεν νομίζω πως έχω τέτοιο ταλέντο να παρουσιάσω εκπομπές και τέτοια. Το έχω σκεφτεί. Σας έχει γίνει και πρόταση? Όχι, δεν μου έχει γίνει καμία πρόταση. Απλά καμιά φορά τις βλέπω εκπομπές και λέω αυτό θα μπορούσα να το κάνω. Και μετά από λίγη σκέψη, όχι πολύ, αποφάσισα πως όχι. Δεν μπορώ. Μας μίλησε για την απόφασή του να μετακομίσει για λίγους μήνες μαζί με την οικογένειά του στην Κύπρο, όπου είναι και η ιδιαίτερη πατρίδα της συζύγου του Έμιλη Σκολιανδρή, και να δουλέψει εκεί εφόσον στην Ελλάδα δεν υπάρχουν δουλειές. Δεν έχω πάει για μόνιμα. Είναι μια κατάσταση προσωρινή, γιατί ξεκινάω πρόβες τον άλλο μήνα στο Εθνικό Θέατρο με τον Γιάννη τον Κουβαρδά. Η γυναίκα μου είναι Κύπρια, η Έμιλη είναι Κύπρια, οπότε πηγαίνουμε συχνά. Ξέρεις, έχουμε και άλλους δεσμούς με την Κύπρο. Δεν θέλω να το σκέφτομαι και πάρα πολύ ακραία, δηλαδή τώρα που έχω γίνει πατέρας πρέπει να κάνω πολλά λεφτά, έτσι αλλιώς δεν πρόκειται ποτέ να κάνω πολλά λεφτά. Αλλά υπάρχει μια διαφορά. Δεν μπορώ άνετα τώρα να πω δεν βαριέσαι, μένω 6 μήνες άνεργος, όπως το έλεγα παλιότερα, επειδή μπορούσα, ή ξέρω εγώ πάω σε ένα νησί στο Αιγαίο για 3 μήνες. Εντάξει, δεν γίνεται. Δεν είμαι τόσο ακραίος άνθρωπος. Το πρόσωπό του λάμπει από ευτυχία όταν μιλά για τον 1 χρονών γιο του. Έχει αλλάξει η ζωή σας τώρα που έχετε γίνει πατέρας? Ναι, βεβαίως. Ξυπνάω τα βράδια, ξυπνάω πολύ πρωί, δεν πρέπει να κάνω φασαρία όταν κοιμάται το παιδί. Ναι, έχει αλλάξει. Πώς περνάτε τον ελεύθερο χρόνο με το παιδάκι σας? Παίζουμε. Εντάξει, είναι μικρός ακόμα. Μικρός ακόμα, αλλά μια χαρά παίζουμε. Του κάνω όσα πρέπει να κάνει ένας πατέρας σε αυτή την ηλικία στα παιδιά. Δηλαδή τον πετάω ανάποδα, τον δαγκώνω. Ξέρεις, αυτά τα πράγματα τα οποία τα βλέπει η γυναίκα μου και τρομάζει και μου λέει μην τα κάνεις αυτά στο παιδί.